Είναι το δίδυμο το επικίνδυνο. Θείο. Τι κάνεις ανιψία? Τι θείο βρε μαλάκα, τι θείο? Βλαχομούτρη τι κάνεις ρε μαλάκα? Θείο μου να πάω. Μαλάκα τερλέγκα. Βρε μαλάκα τερλέγκα σε νεαρή ηλικία. Μπέτζαμιν Μπάτον βλάκα. Τα δακτυλίδια τα χρυσά μες στο φλιτζάνι του καφέ. Βλάτε μαλάκα τερλέγκα. Μαλάκα της εξελίξης. Κοίτα, είναι ο Κοριαλάς και ο Τερλέγκας, οι δυο μαλάκες, οι τσιμπουκλίδες. Οι δυο τα εννιά. Άντε μαλάκα Μπινέκογλου. Κάτσε σου. Η Ευρυδίκη πού είναι ρε μαλάκα Κοριαλά? Είναι 25 χρονών και μπαίνει με τέτοια σεξουαλική να καταλάβεις. Κάπου είναι δυο τα εννιά ο άνθρωπος ρε. Καταρχήν είναι 29 φίλε και μοιάζει για 59, δεν βλέπεις. Το μαλλί του είναι σαν του Γιαννούλια και του Βαζέου. Έλα να σου πω. Βαφτιστικό μαλλί είναι, δεν είναι? Αγαπώ μια πιτσιρίκα. Είναι τρελά, είναι γλύκα. Φίλε με λάθος άτομα που θα βάλεις. Πού είστε αλάνια μου, τι κάνετε? Πρώτη φορά σας βλέπουμε. Ρε παιδιά να σας πω κάτι, λέει αν περάσει η ώρα, πάρτε τσιμπούκινα στον άλλον, έτσι λίγο. Δοκιμάστε το. Πού είναι ο Ρεντράγκον? Ο άλλος εσάς και τι ο ρακέτας. Τον θέλεις? Θέλω Ρεντράγκον τώρα. Ποιος είναι αυτός? Μόνο άμα του δώσεις ένα φιλί. Καλησπέρα φίλε μου. Γεια σου φίλε μου. Καλησπέρα παιδιά, τι γίνεται? Γεια σου Μελισσανίδη, τι κάνεις? Πώς είσαι? Αυτός με την Μελισσανίδη, ποιος είναι αυτός? Η Μανταλένα ρε μαλάκα. Μόρι φτερού. Γιατί είμαι η Μανταλένα αυτός ο κύριος πίσω? Είμαι εγώ η Μανταλένα. Εγώ είμαι ο Μάνθος από τα υπέροχα Εξάρχεια. Μάνθος Εξάρχεια. Άντε ρε παπάρα κινούμενος πολυφτερίνης με γραμμής. Πολυφτερίνες κι αλλιώς. Δεν με ενδιαφέρει το ακριβώς σε παραλόν. Δεν με ενδιαφέρει αν έχεις χρήματα πολλά. Δεν με ενδιαφέρει αν έχεις διαμέτρα πόλ. Και αν έχεις μουσια τύπου έχει φτερά. Ωραίο. Ποιο απ' όλα? Πώς και σου βγήκε το πουστρέ? Είμαι μήμος ουσιαστικά, κάνω μίμηση. Μπορώ να σου... Πουστίμος ή μήπως είσαι? Μήμος, πούστης είναι. Πες το. Θα μπορούσα να είμαι και πούστης. Κοίτα. Η αλήθεια είναι, να σου πω, η αλήθεια είναι ότι είμαστε συνάδελφοι. Είμαστε και οι δύο πούστιδες. Γιατί γκέι δεν είμαστε. Πούστης μπορεί να είσαι, γκέι δεν είσαι σίγουρα πάντως. Εσύ είσαι γκέι Είσαι ένας πούστης σίγουρα. Α, να, τα κορίτσια, γεια σας. Γεια σας κορίτσια. Γεια σας. Που λέει ο λόγος έτσι, γιατί πρέπει να είστε λεσβείες. Σε συγγνώμη κιόλας για το θάρρος. Τι κάνετε? Τι θάρρος έχεις? Πώς είστε? Όπως γουστάρω. Λεσβιακή. Κάνατε πριν 60 κάνατε? Έχετε στη Μύκονο με τι μουστάκι έχει? Κυρία μου, έχετε μουστάκι? Ξυρισμένο. Κυρία μου, έχετε μουστάκι? Α, τώρα σε τσάπας. Άντρας είναι. Άντρας είναι. Δεν το είχα δει. Δεν το είχα καταλάβει. Άντρας είσαι. Άντρας είσαι, τι όχι, μάγα. Πιο μεγάλο μουσική από μένα έχεις. Νίκο Τσιαντάκη, τι όχι. Πλάκα μας κάνεις Μουσολίνη. Έρθε στη Μύκονο με τη Μαρσελίνο μαζί. Τι, με τίποτα. Ξέχασε το αυτό. Αυτό ξέχασε το, κύριε Πούστη. Δεν είναι βάσας. Δεν είναι βάσας, κύριε Λαγέ. Ωχ, με μαλάκα σλόπ. Λάγα κοσιμοδές. Όχι. Ρε Πούστη, λέω, καμιλό πόρδαλι. Το κεφάλι είναι αυτό, μαλάκα. Πώς είσαι έτσι ρε μαλάκα? Μαλάκα κολοτούμπα. Μαλάκα την μπράτσο. Μαλάκα την μπράτσο είναι αυτό. Γυμνάζεσαι? Ναι ρε μαλάκα. Μαλάκα αυτός γυμνάζεται. Φαίνεται ρε μαλάκα, μαγουλάς. Μαγουλάς λέει. Μαγουλάς ρε μαλάκα, δεν τον είπα μαγουλά εγώ. Φουσχολδρός είναι το παιδί. Μαγουλάδες λέει ότι έχεις. Κάνε μπράτσο ρε με το μαλάκα μου λέει. Κάνε μπράτσο. Μαλάκα ο Σταρόβας μικρός είναι, ας μαλάκα. Μπάλα έπαιζε, στον Αστέρα Μαγούλας έπαιζε. Βρε μαλάκα τα νύχια του αυτός να βάφει με πινέλο. Άμα κόψεις πλευρές του να τρέξει ένα σοκολάτας. Όχι, ωραίο, έχει πολύ καλό χέρι. Για κάνε. Γάμω τα χέρια έχει ρε μαλάκα. Έχεις ρε. Στιβ Ντούζο έχεις. Να το παιδί ρε. Μαλάκα μπρατσάρα όμως, όχι φαίνεται το μπράτσο. Είναι γυμνασμένος, μην το βλέπεις έτσι, τρώει πολλά χαπούκια. Ακούστε, έχεις καταπιεί τίποτα στα μάγουλα, τι έχεις βάλει? Μαγουλάδες έχεις μάθει. Ο Μαγουλάν είναι. Στο Καϊμαγουλάν πάει. Τη Μαγουλά είναι ρε. Ρε μου τι λες και έχεις βάλει μπαλόνια και τα έχεις καταπιεί. Πίστευτα μάγουλα. Τον έχουνε για μπαλότσες στο πλοίο ρε, ανάμεσα που πηγαίνει και σπάει κάτω. Ξέρεις να μην χτυπάνε τα πλοία.
Να σου πω κάτι. Δεν ήξερα ότι θα βγάλω τέτοιες αποβολές για γεωπλάκα. Φλέκα! Φλέκα! Ουγκάρα, τζιέ, γαμώ τη μάνα. Αχ, τι μαγουλάρες τα. Ω Χριστέ μου. Τι είναι αυτός? Ρε κορώνα, τι μαγουλάρες. Ποιος είναι αυτός ο Σταρόβας? Με κοντό μαλλί. Ναι ρε, ίδιος. Μαλάκα, αφού είσαι κάτι με μαγουλάρες. Ναι, και δίπλα η κοπέλα με την Έλτα Πανοπούλου από το Ρετυρέ. Μαλάκα, κάτι με μαγουλάρες πελώριες έχεις. Όχι, όχι, μαγουλάρες στο παιδί. Από την Κορτιζόνη είναι, κάτσε από την Κορτιζόνη είναι, μαλάκα. Αυτό είπε η κοπέλα. Ναι, ρε, από τα πυροσκή είναι, πιο από την Κορτιζόνη. Μαλάκα, Χόντα. Ο τέτοιος είναι, ρε, που έπαιζε με το Αυτός με δέρνει. Φαίνεται ότι με δέρνει, είναι Ο Ετήρε, αυτός ο Μάχος. Είσαι αυτή που έπαιζε με το Σταλίνι. Φαίνεται το μονοσιαστικό. Δυνατός είναι πολύ. Φαίνεται ότι έχει δύναμη. Αυτός με δέρνει, ναι. Αυτός με δέρνει. Αυτός ο μπουχιάς σας με δέρνει. Φαίνεται ότι έχει δύναμη. Αλλά δεν με προλαβαίνεις. Όχι, μοιάζει σαν το Ρόκι. Στο τρέξιμο δεν με προλαβαίνεις. Όχι, εσύ. Τεράκι εργαλείο, πού είσαι? Πού είσαι ρε φίλε? Δεν έχει το βάλω. Πού είσαι ρε κίσου. Τώρα τα τσι. Απίστευτο. Ρελάξ. Αλίμονο. Ρελάξ. Ο Χριστόδουλος δεν είναι. Τι κάνετε? Πού είσαι ρε Χριστόδουλε? Τι κάνεις Χρυσόστομε? Χριστόδουλος. Το μύτο για το Χρυσόστομο. Όχι ρε, δεν είναι Το με ψήφι λέει, τον ακούς? Το φελούκα. Γεια σου Χριστόδουλε, Αλάνη μου. Χριστόδουλε που Όπου έχω μια ιστορία να σου πούμε ένα μαλάκα. Για πες. Τι ιστορία ρε Αυγοκέφαλ? Ήμουν στο χωριό. Μην το βρεις. Τώρα ό,τι να είναι, τίποτα. Το πέτυχα πριν από λίγο μέρος. Μην το βρίζεις. Ήμουν στην παλιά την παιδί μου, πετάει την κούτια και τραβάει μαλακία. Πότε έγινε αυτό? Πότε έγινε αυτό ρε Κιός? Άκουλα βρε μαλάκα, κάτσε καλά μου κάνεις εσύ. Κάτσε να το πει, πες. Ό,τι δράση ήταν το stream. Πάμε κάπου, φεύγουμε. Το ψεύτη, το ξυφί. Λέει άκουσα να ακούσεις, το ψεύτη. Μου λέει έλα, θέλω να πάρεις κάτω. Τι λες? Ακούς τι σου λέει ρε μαλάκα ο... Εσύ και δεν πας, δεν ξέρω τι κάνεις. Εσύ δεν σου Μιλάει ρε μαλάκα. Ακούω ρε, ακούω. Ο μυθομανής. Βάζει κάτι καντήλια, το μπούσι. Πω, το γάμισε. Ποια ταινία θα έρθει? Καλά που κάνεις. Βάζει αυτό, στυλό στον κόλλο, ναι. Τι έβαλε? Στυλό στον κόλλο. Τι? Ψεύτη. Μα τι πανέγει για τον Χριστό. Το μύθ. Εδώ το λέει ρε Τίνο Ηλιόπουλε. Και το δουλεύω με το μαλάκα. Τίνο Ηλιόπ, αυτός το λέει. Ας μην το βρίζεις και λες καλά. Έλα Χριστόδουλε, πες μου. Ναι. Τι άλλο? Λοιπόν, θα τα πούμε Χριστόδουλε. Αλάνη. Χριστό ψωμέ. Γεια σου Κλαρινό. Γεια σου. Τελευταίο με κλαρινό. Όχι, εννοώ για το σαμπουζούκια ρε, εκεί, Κλαρίνα. Τι κάνεις? Ωραία σπιριάρα. Όχι σπιριάρα, όχι σπιριάρα. Θα με δω δηλαδή στο YouTube. Ναι, τώρα θα σε δεις. Σ' άρεσε μανταρινάκι? Κοίτα μου, σαν την Κλεοπάτρα είναι. Σαν την Κλεοπάτρα με μπουγέλο από το Κέσσαρα. Μήπως είσαι... Ο Σπόκ είναι ρε, από το Star Trek. Κουτελά, βλάκα, Καραγκιόζη, Σκέλετορ. Ίσως θα πω Χαρόλη. Όχι, την είχε να φέρει το μαλάκα. Ο Γιάννης Φέρτης είναι ρε. Ο Γιάννης Φέρτης είναι ρε. Καλησπέρα. Ο τέτοιος είναι ρε μαλάκα. Καλησπέρα κύριε Οσάκη, να το σου πει Ο Μαστοράκης μικρός. Ο Μαστοράκης είναι ρε. Μάρα και εσύ. Ο Τσιτσιπάς είναι ρε. Ο κύριος Τέρας αριστερά γιατί κρύβεται. Κύριε Ρονάλντο στα νιάτα του. Κύριε Κολίνα. Κύριε Κολίνα. Κολίνα. Έλα σου. Ο Βαλάντης ρε. Τώρα είναι εντάξει. Ο Βαλάντης. Ακροβατός ένα σκηνή. Πες το ρε. Είναι έτοιμο να σπάσει. Εδώ κάνω κατάθεση βιογραφικού για επαγγελματική συνεργασία ή όχι? Ναι, εδώ φίλε. Εδώ fake στα μάτια γονίδι. Καλησπέρα.
Καλησπέρα κύριε Καραφλακέτουλα. Καλησπέρα κύριε Μουζουράκη. Μουζουράκη λέει. Τι κάνετε? Μουζουράκη. Πολύ ωραίο μαλλί έχεις. Ευχαριστώ. Για φλέξαρε λίγο πιο πολύ, έτσι, κάνε έτσι. Έχει κάνει μαλούρα, Άντι κροτάφι γαμάνε, είναι της μόδας. Δεν σου κάνω πλάκα, ξυρίζουν έτσι από εδώ. Γαμάει, Το κάνεις με τη μηχανή επίτηδες αυτό και καλά, για να φέρεις κανένα αυτό. Μηχανή. Δεν έχει μαλλούρα. Όχι ρε, και καλά το κάνεις λίγο Τσιτσίδι επίτηδες της είναι, μόδας. κάμπριο είναι. Τι κάμπριο βρε μαλάκα, δεν είναι καλά. Βρε μαλάκα, ξέρεις που πας. Κάτσε εσύ μαλάκα καράφλα. Φλάκες. Κάνε τον καράφλο στην κάμερα. Οικογένεια χωραφά. Όπου μαλάκα. Για περιοχή για ράκι. Αυτό είναι μερεμέτη λέγεται. Λέγεται μερεμέτη. Τι μπιφτέκι είναι αυτό ρε μαλάκα. Για μαδό κέφαλε. Βρε μαλάκα, αλλοπαικίας έχεις πάθει μαλάκα. Βγες με την τροφά στο κεφάλι βρε μαλάκα τσάκωνα. Τσάκωνα. Βγες να δούμε την καράφλα φίλε. Μαλάκα αυτό είναι με τέτοιο, με εμφύτευση να Φίλε, δείξε μας την καράφλα. Τι πάθατε ρε, τι πάθατε. Καράφλα φίλε. Τι φάγατε την τσαπού. Αφού δεν το βουλώνεις ρε μαλάκα, να μιλήσουμε. Άντε, Τι να μίλα, μιλήσεις, μίλα, ρε μίλα. μαλάκα με την τροφά στο κεφάλι μαλάκα. Μη σου φυσήξω αυτές τις 5 τρίχες που έχεις. Τσάκωνα. Τι ωραίο μάλι φίλε. Σουφλέ σοκολάτας είναι. Σουφλέ σοκολάτας είναι, καναγκιόζη τσιμπουκλή. Πώς είσαι έτσι βρε μαλάκα. Μασέλα φοράς ρε μαλάκα. Μαλάκα πυράκας. Πυράκα. Το παιδί τι είναι δίπλα. Καναλίνη. Ρε μαλάκα κοριόλα. Τι μουστάκι αφήνεις μαλάκα νούμερο. Ξέρεις το μουστάκι βρε μαλάκα. Μαλάκα περούκα. Το μαλλί δεν Ξέρεις το μουστάκι που είναι πάνω. Πού είσαι ρε. Καλά εδώ. Πού να είναι ρε Φρίδα. Καλά. Τι έχουμε τρελέ. Πού να είναι ρε Καραμαλή. Θεσσαλονίκη είναι βαρδοκρατούμενη. Η Θεσσαλονίκη είναι Το ξέρω πολύ επί Θεσσαλονίκη, αλλά είσαι καλά. Τι ωραίο παιδί. Χαλιάτικα, δεν ξέρω. Πού είσαι Φρίδα πρέκα. Καλησπέρα κύριε Πούστη μου. Τι κάνετε. Ποιος είναι ο κύριος Πούστης. Όχι ρε μαλάκα, δεν είπα εγώ κάτι τέτοιο. Δεν είπα εγώ κάτι τέτοιο. Σας το πω. Εγώ την είπα Φρίδα πρέκα. Δεν το είπα εγώ ρε φίλε. Τι. Μαλάκα έχω Φρυδερίκη το είπα, δεν το είπα Πούστη. Καλημέρα κύριε Ζολότα. Τι κάνετε. Καλημέρα κύριε Καραμαλή. Δεν το πεις στο τέρας. Γεια σου φίλε με τις ράφλες στο μαλλί. Και ράφλες να πονάνε καράφλες. Μην τον καπε σκουλαρίκι πρώτη φορά. Πονάνε καράφλες. Μαλάκα αυτό είναι θράσος. Μαλάκα σαν Με αυτή φλουρί τη είναι. μύτη. Ψηφία στη δι. Που δεν μας. Μαλάκα. Αυτή αγούρα. Όχι, αυτό το σκουλαρίκι το φόρεγε ο Ρακιτζίζερ μαλάκα. Σε JPO. Σε είδε μάτσικο. Σ' αγαπώ, SGA. Δεν επιτρέπεται με αυτά τα αυτιά να φοράς αυτό το σκουλαρίκι. Δεν στο λέμε κακιά, μόνο το Χριστό. Δεν επιτρέπεται με αυτά τα αυτιά, κορώνα μου, να φοράς αυτό το σκουλαρίκι. Συγγνώμη. Τι έχουν τα αυτιά του παιδιού, ρε μαλάκα. Σαν τηγανίτες είναι. Βρε μαλάκα, κουασιμόνε που πας με αυτά τα αυτιά, ρε μαλάκα. Μάνταλε, δεν ταιριάζει. Μαλάκα Πέτρο Μαντάλο. Δεν ταιριάζει αυτό το σκουλαρίκι. Με αυτά τα αυτιά. Δεν στο λέω. Σαν προπέλες είναι από καμιά φρεγάτα. Πήγανε για εξυγχρονισμό και τις πήγανε και τις έβαλε στο κεφάλι του. Έλα, όχι πλάκα κάνουμε ρε. Μια χαρά αυτάκια έχεις. Μικρά. Απλά πρέπει να το τυρί να το κρύβεις μέσα για το τηγανόψωμο μέσα. Κοίτα, έχει κάτσει στη Λιάλατος. Στη Λιάλατος έχει κάτσει, κοίτα. Δέχεται τις καραμούσες. Έλα ρε, άλλη μόνο. Δεν μπορώ. Τι. Εντάξει, ωραίος είσαι. Το σκουλαρίκι τη φάση όμως. Γιατί. Το μαλλί που είναι σαν περούκα. Το μαλλί το περουκίνι. Τι έχεις να πεις. Πες μου, αλήθεια, με τέτοιες λαγάνες το φλουρί, τι το ήθελες δηλαδή εκεί πέρα. Μπορεί να μας πεις. Άστα ρε μαλάκα τώρα. Μαλάκα προπέλα. Άστα. Κοίτα. Έλα, αλήθεια τώρα. Βρωμιάρι. Δεν ταιριάζουν αυτό το σκουλάρικι με αυτά τα αυτιά. Αλήθεια. Τι το παίζει Ρακιτζής. Αν μου πεις για μένα και έχεις δίκιο, θα πω να έχεις δίκιο. Σου είπαν ότι είναι ωραίο. Όχι, δεν είμαι μόνος του. Μαλάκια, πάρε ένα τσεκούρι. Πάρε ένα τσεκούρι. Άκου φίλε, διορθώνεται, δεν είναι ποτέ αργά. Πάρε ένα τσεκούρι και κόφτω αυτή με απ' τη ρίζα. Ρε φίλε, δεν είναι. Χρακ, τράβα του και μία. δεν με νοιάζει τι λένε οι άλλοι. Ξερίζωσέ το. Το γαμημένο, ξερίζωσέ το.
Είναι φωσφανάρι, δηλαδή με το που σε είδα το κατάλαβα. Οκ. Σας πανακόπητες είναι τα αυτιά σου. Εσύ στο πολεμικό ναυτικό πρέπει να σου να συνωματιστείς με τέτοια αυτιά. 40 επιφανείας είναι έρωμα, λέγα. Ελά, είναι ωραίος τύπος ο Αυγούστης. Οκ. Έλα σου πω, εσύ λίγο αυτάρκης, Ναι. Ο Γιώργος είναι ροαυτιάς. Που κάνει τις εκπομπές. Ρε είσαι υπόγειο μένεις. Δεν είναι υπόγειο. Απλά το υπόγειο θα έχω κάνει φάση γυμναστήριο, δεν έτσι. Τα αυτιά σου στα 50 πόσο θα μεγάλα θα γίνουν. Γυμνάεις και τα αυτιά. Ναι ρε. Έλα ρε. Για πες καμιά άσκηση που κάνεις. Είναι ακουστικός. Κρεμάς βαράκια. Είναι ακουστικός τύπος. Τι, πες μου μια άσκηση που κάνεις. Τι εννοείς? Εννοώ με τα αυτιά ρε παιδί μου. Με τα αυτιά. Ναι. Τίποτα. Το σκουλαρίκι κάνει όλη τη δουλειά. Ποιο σκουλαρίκι κάνει όλη τη δουλειά, ρε φίλε. Ναι, όχι, τα για να γυμνάζει. κάνεις δουλειά με αυτό το αυτή, πρέπει να βάλεις. Εγώ πιστεύω αυτό. Πολύφωτο. Όχι, να μωράτσι μου, μωράτσι μου, το έφαγες στο βραδινό. Το έφαγες στο βραδινό. Πάμε. Πάμε, μείνει slow. Έλα γιουβαρλάκι μου, έλα γιουβαρλάκι. Έλα γιουβαρλάκι μου, έλα γιουβαρλάκι. Φάε το βραδινό σου το τοστάκι. Καλά, πήγαινε κοιμήσου. Στο κρεβάτι σου και πας του. Τσαβό. Τσαβό, εσύ είσαι ρε μάλακα. Εμένα λέει ρε. Και εσύ ρε φίλε. Ρε για πες το. Μάλακα κρατητή. Άκου. Για στα ράμεν και εγώ. Κόμπι και να τζάνε. Κόμπι και να ρίκε. Δόμε τον ετελιέ. Και γουστά παπαντέμα. Καλέμα και σου καρδιακά. Για κουπαρίνι αίμα. Η τζάνα σου πεδωρά. Και μπούστα παπαρδέμαν, καλέμαν και σου καριακά, για κουταρίκ διέμαν, την τζάνα σου τεκέ.